Καλησπέρα. Μαζί μας έχουμε τον προπονητή της αντρικής ομάδας ποδοσφαίρου της ΑΕΜ, τον κύριο Γιάννη Αποστολίδη. Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα σας. Έχετε λίγες εβδομάδες στο νησί μας. Αναλάβατε την ομάδα στα τέλη του περασμένου έτους. Επομένως, καλώς ήρθατε και επίσημα. Καλώς σας βρήκα. Θα θέλαμε να μας πείτε τι ήταν αυτό που σας έπεισε να αναλάβετε την τεχνική ηγεσία της ΑΕΜ Μυκόνου. Η πρώτη ερώτηση που έκανα στους διοικούντες είναι τι όραμα υπάρχει. Και το όραμα ήταν ξεκάθαρο, ότι η ομάδα θέλει κάποια στιγμή να ανέβει επίπεδο και να ανέβει επίπεδο όχι μόνο στην κατηγορία, αλλά και σε διάφορα άλλα θέματα όπως οργανωτικά και να μπορέσει έτσι να βάλει τις βάσεις ώστε μελλοντικά το νησί να βλέπει μια ομάδα σε υψηλό επίπεδο και να μπορούν όλοι να απολαμβάνουν αυτό που βλέπουν. Το κυριότερο ήταν αυτό. Από εκεί και πέρα μου είπαν ότι θέλουν να επενδύσουν σε ακαδημίες και για μένα είναι πολύ σημαντικό αυτό για να υπάρχει συνέχεια. Το ποδόσφαιρο δεν είναι μόνο παίζω, κερδίζω τα παιχνίδια, φέρνω ποδοσφαιριστές από έξω κλπ. Είναι ότι στηρίζουμε και τα παιδιά που βρίσκονται στις ακαδημίες και είναι πάρα πολλά. Και πιστέψτε με, αυτό που έχω δει αυτές τις ημέρες είναι ότι πραγματικά γίνεται καλή δουλειά και είναι κρίμα παιδιά να μην μπορέσουν να βγουν και να αγωνιστούν στην πρώτη ομάδα. Αυτό το δείχνετε και εμπράκτος, διότι από τις πρώτες εβδομάδες της παρουσίασης εδώ έχετε παρακολουθήσει τόσο το παιχνίδι των ακαδημιών, όμως και με την εισήγησή σας συμμετέχουν ποδοσφαιριστές της Β' ομάδα σε προπονήσεις με την αντρική ομάδα. Θα θέλαμε να μας πείτε ποιο είναι το πλάνο σχετικά με αυτό και αν θεωρείτε ότι γίνεται η δουλειά ώστε κάποια στιγμή να δούμε και τα παιδιά αυτά στην πρώτη ομάδα. Ναι, οποιοδήποτε ποδοσφαιριστές έχουν ικανότητες και έχουν διάθεση, ενσωματώνονται σιγά σιγά σε 2 προπονήσεις στην εβδομάδα με την πρώτη ομάδα, κυρίως από τη Β' ομάδα, γιατί αυτοί έχουν σειρά. Από εκεί και πέρα θέλουμε οι αθλητές μας, οι αθλητές που βρίσκονται στην ΑΕΜ Μυκόνου, να δείχνουν ένα πολύ καλό πρόσωπο και εκτός γηπέδου. Άρα για μένα είναι πολύ βασικό κριτήριο οι ποδοσφαιριστές των ακαδημιών, οι ποδοσφαιριστές της πρώτης ομάδας να δείχνουν τον δρόμο προς τα έξω, προς την κοινωνία, ώστε να ακολουθούν οι ποδοσφαιριστές της ακαδημίας. Από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που θα υπάρχει ικανότητα, κάποια στιγμή και υπάρξει και η θέληση στην πορεία, κάποια στιγμή θα πάρουν και συμμετοχές στην πρώτη ομάδα. Και για μένα είναι μεγάλη επιτυχία αυτό, όπως και για τον Σύλλογο, γιατί ήταν από τα πρώτα πράγματα που συζητήσαμε πριν αναλάβω. Αυτό είναι σπουδαίο και ευχόμαστε όλοι να συμβεί με τη σωστή δουλειά και τον σωστό τρόπο, ώστε τα παιδιά να έρθουν και να εδραιωθούν στην αντρική ομάδα. Τώρα έχετε την Κυριακή ένα πολύ σπουδαίο παιχνίδι, πολύ σημαντικό. Αγωνίζετε με τον Πας Κορίνθου στην Κόρινθο, εκτός έδρας αναμέτρηση. Είναι μια ομάδα η οποία διεκδικεί την άνοδο. Βρίσκεται στη δεύτερη θέση. Θα θέλω να μας πείτε 2 λόγια για το παιχνίδι, ποια θα είναι η προσέγγισή σας. Ωστόσο και η ΑΕΜ Μυκόνου βρίσκεται στις ψηλές θέσεις βαθμολογίας. Επομένως, πώς θα αντιμετωπίσετε αυτό το παιχνίδι? Εμείς είναι η αλήθεια ότι πάμε για την νίκη. Πάμε για την νίκη ανεξαρτήτου αντιπάλου. Αυτή την νοοτροπία θέλω να περάσω στους ποδοσφαιριστές, αυτό θέλω να βλέπω από αυτούς. Σίγουρα η στρατηγική μας αλλάζει από παιχνίδι με παιχνίδι, αλλά η νοοτροπία μας δεν θέλω να αλλάξει. Το κλειδί θεωρώ για αυτή την αναμέτρηση θα είναι η ένταση που θα βγάλουμε γενικότερα στο παιχνίδι μας. Είναι ότι θέλουμε να ελέγξουμε το ρυθμό, την κατοχή της μπάλας. Από εκεί και πέρα, μετά από αυτά, είναι πολύ σημαντικό η προσήλωση γενικότερα στο πλάνο που θα έχουμε βάλει και να μπορέσουμε να μετουσιώσουμε τις ευκαιρίες σε γκολ. Δεν πάμε για άλλο αποτέλεσμα, θέλουμε να είμαστε ψηλότερα. Δεν βλέπουμε το ότι η Κόρινθος έχει ένα προβάδισμα για το πρωτάθλημα. Βλέπουμε την ομάδα μας και θέλουμε η ομάδα μας να κάνει πορεία πρωταθλητισμού. Θέλουμε στο δεύτερο γύρο να δείξουμε ότι βάζουμε τις βάσεις ώστε την επόμενη χρονιά πάνω σε αυτές τις βάσεις να πατήσουμε για να ξεχωρίσουμε. Αυτό νομίζω αποδείξετε και την περασμένη Κυριακή, πετυχαίνοντας μια ευρεία νίκη απέναντι σε έναν δυνατό αντίπαλο και αντικατοπτρίζει απόλυτα αυτό το οποίο λέτε και αυτό το οποίο δουλεύετε στις προπονήσεις όλο αυτό το διάστημα. Τα τελευταία 5 παιχνίδια έχουμε δεχθεί μόνο 2 τέρματα και στα 3 από αυτά, τα 3 από τα 5 παιχνίδια, δεν έχουμε δεχθεί σε πολλά από αυτά γκολ. Τα 2 τέρματα δεχθήκαμε σε ένα παιχνίδι με το Λουτράκι. Στα υπόλοιπα 4 δεν έχουμε δεχθεί γκολ. Άρα αυτό είναι το πρωταρχικό πράγμα που έχουμε περάσει στους ποδοσφαιριστές, ότι είμαστε ένα σύνολο πολύ δυνατό, το οποίο ο αντίπαλος θα δυσκολευτεί όχι τέρμα να πετύχει, αλλά έστω και να κάνει ευκαιρία. Ωραία, τώρα θα ήθελα να σας πάω σε μια μεγάλη προσωπικότητα του ελληνικού ποδοσφαίρου, την οποία έχουμε την τύχη και τη χαρά να βρίσκεται
στην ομάδα. Αναφέρομαι στον κύριο Βαγγέλη Βλάχο, ο οποίος έχει διαγράψει σπουδαία καριέρα τόσο ως ποδοσφαιριστής όσο και ως προπονητής και είναι αθλητικός διευθυντής του ποδοσφαιρικού τμήματος. Θα θέλαμε 2 λόγια για τη συνεργασία σας μέχρι τώρα και πώς νιώθετε που έχετε στο πλάι σας μια τέτοια προσωπικότητα. Ναι, η συνεργασία μας είναι άριστη. Με έχει αγκαλιάσει από την πρώτη μέρα που ήρθα στην ομάδα. Να ομολογώ ότι δεν το περίμενα σε τέτοιο βαθμό. Έχω απέτηση από τον εαυτό μου να του δείχνω τον σεβασμό που του αξίζει, γιατί βοηθάει πάρα πολύ και εμένα, με στηρίζει πάρα πολύ, αλλά και γενικότερα οποιοδήποτε πρόβλημα προκύπτει στην ομάδα, το λύνει με συνοπτικές διαδικασίες. Είμαι πάρα πολύ τυχερός που συνεργάζομαι μαζί του. Θα θέλαμε 2 λόγια για τον κόσμο της ΑΕ Μυκόνου που παρακολουθεί την ομάδα, τόσο για το παιχνίδι της Κυριακής, όσο και για τον γενικότερο στόχο που έχετε μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος. Ο κόσμος να είναι σίγουρος ότι θα δίνουμε ό,τι έχουμε, αλλά και ό,τι δεν έχουμε μέσα στο γήπεδο. Αυτό θέλω να περάσω στους παίχτες και στην ομάδα. Ο κόσμος να έρχεται στο γήπεδο και να φεύγει γεμάτος, όπως έφυγε στο παιχνίδι με την Αρτάκη. Ήταν πολύ σημαντικό για μας ο κόσμος να φεύγει και γεμάτος και χαρούμενος, γιατί μπορεί να φύγεις χαρούμενος από μία νίκη, αλλά δεν μπορεί να μην φύγεις γεμάτος. Γεμάτος φεύγεις όταν βλέπεις την ομάδα και πραγματικά τη χαίρεσαι σε όλα τα επίπεδα. Εμείς αυτό θέλουμε από τον κόσμο. Τον θέλουμε δίπλα μας, θέλουμε να έρθει κοντά στην ομάδα, γιατί μπορεί να μας βοηθήσει πολύ και είναι κομμάτι της ομάδος. Δηλαδή, όλοι μαζί θέλουμε και μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας, μαζί με τον κόσμο. Ειδικότερα στις μικρές κοινωνίες, ο κόσμος είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της ομάδας. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ακριβώς. Τα καλύτερα δεν έχουν έρθει ακόμη, θέλω να του πω. Κλείνουμε νομίζω με μια πολύ ωραία φράση από τον coach και περιμένουμε όλοι τα καλύτερα που θα έρθουν.